ποιο είναι το καλύτερο κινητό για εσένα μέχρι τα 450 ευρώ. Αυτή λοιπόν είναι η κατηγορία που διάλεξες εσύ, Τεκαχολίδη μου, για το επόμενο επεισόδιο της σειράς. Σε ρώτησα λοιπόν σε Instagram και φυσικά εδώ στην κοινότητα του YouTube τι κινητό θα έπαιρνες εσύ μέχρι τα 450 ευρώ και αυτές είναι οι δικές σου απαντήσεις. Άρα χτυπάς το κουμπί του like για να δείξεις ότι θέλεις και περισσότερα βίντεο αυτής της σειράς και εννοείται ότι θα το δεις και μέχρι το τέλος για να τα μάθεις όλα. Μη σε πουν και πλάχα. Άντε, αρχή να κάνω με τον κορεάτη μου, αφού ήταν και πάλι η πιο δημοφιλής επιλογή. Samsung Galaxy A55 5G. Σχεδιασμός πλέον εμβληματικός στο πίσω μέρος, ίδιος με τις ναυαρχίδες της εταιρείας. Έρχεται μεγαλύτερο σε οθόνη από το περσινό του ανάλογο Galaxy A54 με 6,6 inches από τις 6,4. Super AMOLED οθόνη 120Hz στο ρυθμό ανανέωσης και πλέον κατασκευασμένο από αλουμίνιο αντί πλαστικό που βρίσκουμε τα περισσότερα κινητά σε αυτήν την κατηγορία. Τηλεφωνικά ηχεία για να έχεις ίσως την καλύτερη εμπειρία στην κατηγορία που παίζει, πιστοποίηση IP67 αν τυχόν σου παίζει σε νερό, που αυτό με την καμία δεν σημαίνει ότι σου το συνιστώ να πας για βουτιές μαζί του. 5.000 mAh στην μπαταρία, αλλά με μόλις 25W στη φόρτιση, με το φορτιστή του να μην είναι φυσικά πλέον στο κουτί, που εδώ χάνει σίγουρα κάποιους πόντους. Το τσιπάκι που θα βρεις είναι ο Exynos 1480, που δεν θα είναι το πιο ισχυρό τσιπάκι στην κατηγορία, αυτό το αναγνωρίζω, αλλά οι περισσότεροι δεν θα έχουν κανένα πρόβλημα στην καθημερινή τους χρήση ή ακόμη και στα παιχνίδια που θα παίξεις. Μάλιστα, η Samsung φημολογείται ότι θα του δώσει και κάποια από τα Galaxy AI χαρακτηριστικά, όπως φυσικά και 4 χρόνια σε ανανεώσεις Android και 5 σε ασφαλείας. Στη δεύτερη θέση έχουμε, καλά το κατάλαβες, κινητό από τον ίσως πιο αγαπημένο μας Κινέζο κατασκευαστή, τη Xiaomi μας. Βασικά, την Poco, που λίγο με αυτά τα Redmi, Poco, Xiaomi, να λέμε την αλήθεια, μας έκανε να ξεχάσουμε και αυτά που ξέραμε. Poco X6 Pro. Το βλέπουμε να έρχεται με τσιπάκι από τη MediaTek, το Dimensity 8300 Ultra, που θα σου προσφέρει αρκετές ώρες λιώσιμο σε παιχνίδια και φυσικά οτιδήποτε άλλο που θα του ρίξεις θα το τραβήξει μια χαρά. Το βλέπουμε να έρχεται με γρήγορη τεχνολογία LPDDR 5X στα RAM και UFS 4.0 στον αποθηκευτικό χώρο, όπου αν είσαι ένας απλός χρηστής, αυτό για σένα δεν σημαίνει και κάτι, αλλά επειδή υπάρχουν και καμένοι μου τεκαχόλιδες, εννοείται ότι αυτούς δεν τους ξεχνάω και τα αναφέρω αυτά. Σε κάμερα τώρα, που δεν έχει κάνει και άσχημη δουλειά η Xiaomi εδώ με το Poco X6 Pro, αλλά πιστεύω αυτό που έδωσε περισσότερο ψήφους στον Galaxy A55 είναι ότι θα σου βγάλει καλύτερες φωτογραφίες. Όχι βέβαια σε σημείο που η διαφορά είναι γη με ουρανό, για να εξηγούμαστε, αλλά ναι, θα δεις διαφορά. Όπως θα δεις τη διαφορά και στο λογισμικό. Ίσως να είμαι λίγο περισσότερο κορεατόπεδο, αλλά το One UI το βρίσκω πιο ομαλό και πιο χρηστικό από ότι το Hyper OS. Αν και για να λέμε όλη την αλήθεια και τα καλά εδώ, η Xiaomi το βελτιώνει σιγά σιγά. Σε θέμα τώρα μπαταρίας, και εδώ θα βρεις το τυπικό μεγάλο μέγεθος για Android στα 5.000 mAh και φυσικά το φορτιστή μέσα στο κουτί που είναι στα 67W, που εδώ τα ακούνε και κλαίνε κάτι Κορεάτες και κάτι μιλαρόπεδα. Στην τρίτη θέση τώρα έχουμε έναν κινητό που εγώ προσωπικά θα το έβαζα στη δεύτερη. Αλλά εννοείται ότι πάμε σύμφωνα με τις δικές σου προτιμήσεις, τις δικές σου επιλογές, Τεκαχολίδη μου. Poco F6. Γιατί θα με ρωτήσεις τώρα θα το βάζα στη δεύτερη θέση? Πρώτα απ' όλα στο τσιπάκι. Έχει το Snapdragon 8S Generation 3. Ένα τσιπάκι που εύκολα το κατατάσσουμε σαν flagship killer, στη flagship killer κατηγορία. Που εδώ να βάλω μια υποσημείωση ακόμα. Με όλα τα κινητά που ανάφερα στο βίντεο και τα άλλα που έρχονται θα κάνεις άνετα τη δουλειά σου. Αλλά και πάλι επειδή γνωρίζω ότι έχουμε και καμένους στο χωριό μας, το αναφέρω και αυτό. Δεύτερο, και εδώ θα βρεις μεγάλη μπαταρία στα 5.000 mAh, αλλά έχεις και 90W στη φόρτιση, κάτι που θα σου δώσει μερικά λεπτά αν είσαι ήδη Xiaomidis και ίσως καμιά ώρα αν είσαι κορεατόπεδο ή μιλαράκι. Τρίτο, αν και αριθμητικά έχει 50 MP κάμερα έναντι των 64 MP που είδαμε στο Poco X6 Pro,
Είναι εδώ που καταλαβαίνεις ότι τα megapixel δεν παίζουν τη σημασία που νομίζουν αρκετοί. Ή μια περισσότερη κάμερα δεν κάνει τη διαφορά όταν είναι depth sensor, για παράδειγμα, που κάτι τέτοια κάνουν οι κατασκευαστές για να σε γλυκάνουν. Χρησιμοποιώντας λοιπόν και τα δύο κινητά, προσωπικά βρήκα το Poco F6 να βγάζει καλύτερες φωτογραφίες αλλά και βίντεο. Και τέταρτον, όχι, δεν θα πω ότι το Poco F6 είναι πιο όμορφο, αν και είναι έτσι. Τέταρτον λοιπόν, έχει και καλύτερη πιστοποίηση IP64 έναντι του IP54 που έχει το Poco X6 Pro, αλλά και καλύτερη αντοχή στην οθόνη, αφού το Poco F6 το βρίσκουμε με Gorilla Glass Victus. Συμφωνείς τώρα, τεκαχολίδι μου, μαζί μου? Μήπως το Poco F6 θα έπρεπε να είναι στη δεύτερη θέση αντί στις τρίτης? Πες μου κάτω στα σχόλια. Πριν να πάμε να δούμε τώρα ποιον κινητό διάλεξες για την τέταρτη θέση, για την κατηγορία μέχρι τα 450 ευρώ πουλά, για να σε ρωτήσω, ποια κατηγορία θες να δούμε στο επόμενο επεισόδιο της σειράς? Στα 600 ευρώ, στα 700 ευρώ? Εκεί πιστεύω έχεις τρομερές επιλογές, όπως το Realme GT6, όπου αν πέσει η τιμούλα θα κλάψουν αρκετά σπιτάκια, ή ακόμη και το Poco F6 Pro. Επίσης, αν είσαι καινούργιος στο κανάλι και γούσταρες τι είδες μέχρι τώρα, γιατί να μην κάνεις και ένα subscribe και να χτυπήσεις και το καμπανάκι? Κάνουμε τέτοια βίντεο συχνά, αλλά και τόσα άλλα βίντεο. Έχουμε τα tech show μας που βλέπουμε τα νέα μας κάθε Σάββατο, reviews, καμένα unboxing και τέτοια. Και σχεδόν να το ξεχάσω. Γεια σου, είμαι ο Μάριος, αν δεν το γνωρίζεις. Τέταρτον τώρα στις επιλογές σου είναι το Realme 12 Pro Plus. Το κινητό λαμπάδα να πω. Σίγουρα είναι ένα από τα πιο όμορφα κινητά με luxurious appearance που ξεχωρίζει. Είναι εδώ που σκέφτεσαι ότι είναι κρίμα να το κρύβεις πίσω από μια θήκη. Αλλά δεν είναι μονάχα φρουφρού και αρώματα το Realme 12 Pro Plus. Έχει και άλλα προσόντα. Αν και κορεατόπεδο που είμαι, θα παραδεχτώ ότι οι κάμερες που θα βρεις στο Realme 12 Pro Plus είναι τρομερές. Δεν θα πω ότι είναι επίπεδο flagship, αλλά το κοντεύουν. Θα πάρεις φωτογραφίες κορυφή και βίντεο πολύ καλό σίγουρα για την κατηγορία. Σίγουρα είναι στις top επιλογές της κατηγορίας αν θες κινητό και με καλές κάμερες. Εκεί που για μένα τουλάχιστον θα το έκοβα κάποιους πόντους είναι η οθόνη. Όχι γιατί δεν είναι καλή ποιότητα, μια χαρά είναι και έχει και 2160 PWM dimming που για σένα που συχαίνεσαι αυτές τις ορολογίες πρώτα απ' όλα σε νιώθω, γι' αυτό προσπαθώ να κάνω τα βίντεο μου όσο πιο απλά γίνεται. Και δεύτερο, αν πρόσεξες ότι σε κάποια κινητά που είχες μέχρι τώρα τρεμοπαίζει η οθόνη στο σκοτάδι, αυτό δεν θα το έχεις με το Realme 12 Pro Plus. Θα έχεις όμως κυρτή οθόνη όπου καλά κατάλαβες ότι εδώ κόβονται λίγοι πόντοι για μένα. Καταλαβαίνω ότι είναι πιο άνετο στο κράτημα, αλλά μπορείς να το κάνεις και πιο μικρό για να είναι πιο άνετο στο κράτημα. Λέω εγώ τώρα! Ξεπάκι τώρα θα βρεις το Snapdragon 7S Generation 2, που ναι, δεν είναι από τα πιο top στην κατηγορία που παίζει στα μέχρι 450 ευρώ, αλλά και πάλι οι περισσότεροι θα κάνουν άνετα τη δουλειά τους και εννοείται ότι θα παίξουν και τα παιχνίδια τους. Μπαταρία και εδώ είναι στα 5.000 mAh και φόρτιση στα 67W με τον φορτιστή μέσα στο κουτάκι. Αν και η Realme άρχισε λίγο να μας τα χαλάει με τους φορτιστές, ίσως και άλλες εταιρείες. Βασικά μας κατέστρεψε όλους στο μιλαράκι. Το ότι τώρα η Xiaomi κατακτά και την 5η θέση σε αυτήν την κατηγορία δεν νομίζω να είναι έκπληξη σε κανένα, έτσι. Redmi Note 13 Pro Plus. Και πάλι βλέπουμε τρανό παράδειγμα ότι σε αυτήν την κατηγορία βρίσκεις πραγματικά διαμαντάκια σε θέμα καμερών. Δεν χρειάζεται λοιπόν να πας σε κινητό των 1500 ευρώ για να βγάλεις τις φωτογραφίες σου. 200 ολόκληρα megapixel που εδώ όντως ναι κάνουν τη διαφορά. Όχι απλά λόγω των megapixel, αλλά γιατί η Xiaomi εδώ του έδωσε και σωστή ταυτότητα. Είναι κάμεροκινητό. Αλλά λέω, είναι εδώ που λες δεν γίνεται να είναι όλα ρόδινα. Ναι, σίγουρα δεν έχεις αποδόσεις Poco X6 Pro ή Poco F6, αλλά να μένεις στη 7200 Ultra που έχει το Redmi Note 13 Pro Plus, είναι στην κατηγορία του Snapdragon 7S Generation 2, ίσως ένα τσακ πιο πάνω βασικά. Έχει και κυρτή οθόνη όπως το Realme 12 Pro Plus μάλιστα, που είπαμε για το Snapdragon 7S Generation
2 πριν λίγο. Όπως και έχουμε και επιστοποίηση IP68 που είναι ένα τσακ πιο πάνω από αυτόν του Galaxy A55 που το είδαμε με το IP67. Αλλά από την άλλη έχει προστασία στην οθόνη του Gorilla Glass Victus, όπου το Galaxy A55 είναι αυτόν ένα τσακ πιο πάνω του με το Victus πλέον στο γυαλάκι. Αλλά ξαναλέω, έχει 120W στη φόρτιση που και πάλι το ακούμε εμείς οι Κορεάτες και τα μιλαρόπεδα και γενικά μας κάνει έναν τραλαλά. Θυμάσαι τώρα στο Poco X6 Pro που σου ανάφερα για τεχνολογίες αποθηκευτικού και τέτοια? Σε προετοίμαζα για αυτόν εδώ. Γιατί στο Redmi Note 13 Pro Plus το βρίσκουμε με UFS 3.1 έναντι του 4.0 που έχουμε στο Poco X6 Pro. Άρα είναι πιο γρήγορο και πιο ικανό το Poco X6 Pro. Γενικά, πολύ καλή κατηγορία μέχρι τα 450€. Παίρνεις, όπως είδες, πολύ top κινητά σε κάμερες και πολύ top σε αποδόσεις. Τώρα, κάποιον κινητό που να τα έχει όλα, εξαρτάται τι ακριβώς γυρεύεις, τι ακριβώς κάνεις και αν δεν θες να δώσεις και μέχρι τα 450€, μπορείς να βρεις ένα πολύ καλό κινητό μέχρι τα 300€ όπως είδαμε σε αυτό το βίντεο. Άρα, τσεκάρε το και τα λέμε κάτω στα σχόλια. Άντε!